η απόφαση που πάρθηκε στην Δημοτική Επιτροπή Παιδείας πάρθηκε με το σκεπτικό του αυτονόητου ότι πρέπει το κτίριο αυτό, το οποίο είχε εκπαιδευτική χρήση, να ξαναέχει εκπαιδευτική χρήση. Επειδή το επιχείρημα που προβλήθηκε είναι ότι είναι μεγάλη η χώρη και μπορούν να μπουν κι άλλοι μέσα στο κτίριο, αυτό που προτάθηκε από την Δημοτική Επιτροπή Παιδείας είναι να μεταφερθούν και τα γραφεία της πρωτοβάθμιας και της δευτεροβάθμιας, έτσι ώστε να αποσυμφορηθεί και το κτίριο του λυκείου, του πρώτου λυκείου, του λυκείου που μπαίνουμε στην είσοδο της πόλης, διότι επανειλημμένα οι λυκιάτες, οι κατά καιρούς λυκιάτες, έχουν βάλει το ζήτημα του υπερπληθυσμού, του μαθητικού των παιδιών. 360 παιδιά αυτή τη στιγμή στεγάζονται στα 2 τρίτα του λυκείου, ενώ τους ανήκει όλο το λυκείο. Είναι λοιπόν μια καλή ευκαιρία, μια χρυσή ευκαιρία να μεταφερθούν και τα γραφεία της πρωτοβάθμιας, της δευτεροβάθμιας. Και ταυτόχρονα έχει πάρθει γι' αυτό απόφαση στην Δημοτική Επιτροπή Παιδείας και για τη μεταφορά ενός νηπιαγωγείου από το επίσης υπερπληθές νηπιαγωγείο του Δευτέρου, Πέμπτου και Ενδεκάτου νηπιαγωγείου που στεγάζεται δίπλα στο τζαμί. Αυτή η απόφαση λήφθηκε ομόφωνα, χωρίς καμία από τη μεριά της αντιπολίτευσης. Ευχαριστώ πολύ, ορίστε κύριε Βοτή. Και της συμπολίτευσης. Κύριε Πρόεδρε, σας ευχαριστώ. Θα μου επιτρέψετε, αν έχει τη καλοσύνη να μην διακοπώ, γιατί το θέμα είναι σοβαρό. Θεωρώ ότι είναι πολύ σοβαρό. Κύριε Δήμαρχε, σας άκουσα με μεγάλη λύπη να κάνετε αναφορά σε ένα πρόσωπο, κατά την άποψή μου, σεβόμενο στο επιστημονικό του μέγεθος, έναν υπάλληλο του κράτους, ο οποίος ήταν η ταφόπλακα σε ό,τι αναφορά το Πανεπιστήμιο. Δεν είναι της ώρας, δεν είναι της στιγμής, πηγαίνουμε στον κύριο Σέμα που απασχολεί σήμερα. Νομίζω ότι είναι ντροπή να κάνουμε αναφορά σε έναν άνθρωπο ότι μπορεί να εμπέζει ακόμα και σήμερα για μια μεταφορά με την πόλη και με αυτό που εμπέζει η πόλη εξαιτίας αυτού του κυρίου. Του οποίου αναφορά δινότανε στο όνομά του από υπουργούς, από φρουράρες, από τα πάντα. Αυτό είναι λυπηρό. Κύριε Πρόεδρε, μπαίνω στο θέμα, για να μην παρηγορώ. Αγαπητοί συνάδελφοι, πολλοί στην αίθουσα θα γνωρίζουν ότι εκείνη την περίοδο η τοποθέτησή μου έχει να κάνει με μια τριπλή ιδιότητα σήμερα. Με την ιδιότητα του υπεύθυνου θεωρώ Δημοτικού Συμβούλου, του Προέδρου της τότε εποχής Σχολικής Επιτροπής και του Αντιδημάρχου σε ό,τι έχει να κάνει με την κτηριακή εγκατάσταση του Πανεπιστημίου. Εκείνη την εποχή, όντως, όπως αναφέρθηκε η κυρία Πρόεδρος, μεταφέρθη το 1ο Δημοτικό Σχολείο στον Άγιο Δημήτρη στο 2ο Δημοτικό και μεταφέρθη κάτω πάνω από το Λύκειο το ένα κομμάτι. Αγαπητοί συνάδελφοι, πρέπει να γνωρίζουμε όλοι σε αυτή την αίθουσα και να σας πω ειλικρινά ότι μια τοποθέτηση δεν έχει καμία αξία αν δεν συνοδεύεται με επιχειρήματα. Και αυτό θα προσπαθήσω να πω σήμερα. Η κτηριακή αυτή μονάδα δίνεται η δυνατότητα σήμερα να γίνει η καρδιά της πρωτοβάθμιας εξέλιξης. Όχι μόνο του Δήμου της Έδεσας, αλλά και όλου του νομού. Με τις 3 δομές που άπτονται σε αυτήν. Ακούστε με, σας παρακαλώ, μεγάλη προσοχή. Ασχολήθηκα με το θέμα και θα ήθελα η πρότασή μας να έρθει προς συζήτηση, γιατί θεωρώ άπτεται την περιότητος και είναι λογική και έχει αναφορά την παιδεία και έχει αναφορά στην πρωτοβάθμια εκπαίδευση που θα έχει συγκεντρωμένη στην πρώην Πανεπιστημιακή Μονάδα. Υπόγειο. Μπορεί να στεγαστεί μέσα όλο το αρχείο της πρωτοβάθμιας εκπαίδευσης, το οποίο είναι διάσπαρτο ανά τα σχολεία της Έδεσας. Πρώτος όροφος. Μπορεί να στεγαστεί ως είναι ηθικό, γιατί προϋπήρχε εκεί το 1ο δημοτικό που μπορεί να στεγάσει μέχρι αριθμό 150 παιδιά. Τρίτον, υπάρχει στον άπειο χώρο ένα κηλικείο. Ένα πελώριο κηλικείο, για όσους δεν το γνωρίζουν, το οποίο μπορεί να στεγάσει ένα από τα νηπιαγωγεία της πόλης μας. Με τις προδιαγραφές εννοείται σε συνεργασία του Δήμου, της Τεχνικής Υπηρεσίας και των αρμοδίων εκπαιδευτικών. Τέταρτον, γραφεία πρωτοβάθμιας εκπαίδευσης. Μεταφορά από το Λύκειο στην Πανεπιστημιακή Μονάδα. Έχουμε αποσυμφόρηση του Λυκείου, άλλο ένα τμήμα που έχει αναφορά την πρωτοβάθμια εκπαίδευση έρχεται σε αυτό το κέντρο. Πέμπτο, γραφεία συμβούλων δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης
τα οποία βρίσκονται στην πρώην αναπτυξιακή και τα οποία θα πάνε στο φυσικό τους χώρο και θα αφήσουν ένα χώρο κενό για την πρωτοβάθμια εκπαίδευση. Έκτον, γραφεία συμβούλων πρωτοβάθμιας εκπαίδευσης. Γνωρίζουμε όλοι πού στεγάζονται και πού νοικιάζονται, στα Δήμος. Έβδομο, αναφορά στην πρωτοβάθμια εκπαίδευση. Το ΚΕΔΙ. Ενίκιο, το γνωρίζουμε όλοι, ποια κτηριακή μονάδα νοικιάζουμε. Όγδοο, κέντρο περιβαλλοντικής εκπαίδευσης. Μεταφορά από το Όγδοιο, αναφορά στην παραπλησιακή μονάδα. Αναφορά, πρωτοβάθμια εκπαίδευση. Οι τρεις δομές που έχουν να κάνουν αναφορά στον νομό. Η κεντρική διοίκηση της πρωτοβάθμιας εκπαίδευσης, το ΚΕΔΙ και η περιβαλλοντική διαχείριση, η οποία όπως γνωρίζουμε όλοι είναι σε δύο τμήματα. Ένα μεγάλο τμήμα είναι το μισό στο Δήμο της Έδεσας και το μισό στο υπόλοιπο νομό. Άρα, αγαπητοί συνάδελφοι, θεωρούμε, κυρία Ταμίσκου, είπα στο πρόλογο μου, οι τοποθετήσεις μας πρέπει να περιέχουν επιχειρήματα. Εμείς κάνουμε και θα κάνουμε αυτό με επιχειρήματα. Ευχαριστώ πολύ, κύριε